Γεια σας guys και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο αυτής της σειράς με τον Πανεώνιο. Είμαστε σε αυτή την ομάδα εδώ και λίγες μέρες. Είμαστε εδώ 9 αγωνιστικές για να βρισκόμαστε στην πρώτη θέση με 19 βαθμούς. Πάμε για την ένατη αγωνιστική, συγγνώμη. Σήμερα θα τραβηχτεί ένα κομμάτι του μεγαλύτερου βίντεο και πρόκλησης στο κανάλι που έχει υπάρξει ποτέ. Θα χρονομετρήσω πόσες ώρες θα χρειαστώ για να τερματίσω 100% το GTA. Ακούσατε καλά κυρίες και κύριοι, το GTA πόσες ώρες θα χρειαστεί να το τερματίσω. Θα μου πάρει πάνω από μήνα πάνω από εβδομάδα νομίζω να το επεξεργαστώ. Όχι μήνα, εντάξει. Πιστεύω θα ανέβει μέσα Ιανουαρίου. Δίνω ένα μικρό spoil. Και δεύτερο πράγμα που θέλω να σας πω είναι χρόνια πολλά. Έχουμε 2025 όταν βλέπετε εσείς το βίντεο, γιατί τώρα εγώ έχω 2024. Μία μέρα πριν την παραμονή. Δεν θα ανεβάσω νομίζω άλλο βίντεο, γιατί μετά θα πάρω πολλά κάλεντα αύριο. Και μετά από αυτό το βίντεο θα πάω να τραβήξω το GTA. Δεν ξέρω αν ακούγεται. Δεν νομίζω να ακούγεται. Πάμε όμως στην ομάδα να δούμε τι χρειαζόμαστε, γιατί έχουμε 57 χιλιάρικα. Θα χρειαστούμε ένα κεντρικό επιθετικό. Για περίμενε, αν είναι ο Αλεξανδράκης δεν θα τον βγάλουμε. Ο Αλεξανδράκης θα τον βγάζουμε, τον Αλεξανδράκη. Δεν τον βγάζουμε με τίποτα. Ωραία, δεν χρειαζόμαστε κάποια αλλαγή στην επίθεση. Συνεχίζουμε με τα Παριάννα. Είναι πάρα πολύ δύσκολη ομάδα για το Πανεώνιο, πιστεύω. Πέρσι έφυγε από τη Super League 1, κατέβηκε κατηγορία. Πανεώνιος και ο Νικοράκης. Ψηλή πάσα. Θα κερδίζουμε εδώ. Ο Αλεξανδράκης. Το σουτ στο δοκάρι. Απίστευτο. Γιατί θα πας για ένα ευκαιρία τώρα. Που λογικά θα χάσουμε, γιατί είναι θα κατέβηκε από την κατηγορία. Πήρε το Πανεώνιο τώρα ευκαιρία. Θα δώσει στον Ιουάνγκ. Θα προχωρήσει λίγο. Αλλά επειδή έχει κλειστεί πάρα πολύ, θα δώσει στον Νικοράκη. Από τα πλάγια. Θα βρει τον Αλεξανδράκη που τον έχω συμπαθήσει πάρα πολύ και θέλω αυτός να βάλει τον γκολ. Και θα δείχνει 1-0 για τον Πανεώνιο. Ωραία. Άλλη μια ευκαιρία για τον Πανεώνιο. Με τον Γιουάνγκ από εδώ πέρα θα προσπαθήσω. Και όχι, θα πεκλούει τον ματοφύλακας. Θα παίξουμε 2 αγωνιστικές, αυτή που παίζουμε τώρα και άλλη μία. Για να προλάβω να το ανεβάσω κιόλας. Σάιτ, όχι. Ο Αλεξανδράκης. Με μία επαφή θα γυρίσει, θα το σουτάρει. Όχι. Ωραία. Πανεώνιος. Παριάννα 1-0 στο ημίχρονο. Με τον Αλεξανδράκη να σκοράσει στο 14. Και επιστρέφουμε με τα Γιάννενα να κάνει ένα τέτα-τέτ κοντά. Αλλάξει κάνουμε. Το πιάνει ο τέλειος από το φύλακας που έχουμε. Πας Γιάννενα. Έξω ο Πανεώνιος τώρα, πιστεύω θα έχει την ευκαιρία, όχι. Και όσοι Πανεώνιος για επόμενη ευκαιρία, έλα. Πάμε. Το έχουμε. Ναι ρε φίλε. Τώρα δεν χάνουμε το μάτι κυρίες και κύριοι. Με τον Αλεξανδράκη, όχι. Από εδώ πέρα θα το στάρω. Έλα, όχι, ήταν καλό το σουτ. Είχε προοπτική. Τα Παζιάννενα, όχι. Είμαι όσοι σοφαρίσουμε τώρα. Και πάρουμε το πόντο μόνο. Και όσοι είμαστε σοφαρίζουν, guys, πριν χάσαμε την ευκαιρία να κάνουμε το 2-0. Θα ήταν τώρα 2-1. Όχι, ξέχασα να κάνω επίθεση. Έλα. Όχι, 1-1. Λίγη το πρώτο μάτι της ημέρας, δυστυχώς.
με τα Παζιάννενα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Η Λάρισα μας περνάει για 2 πόντους. Αν χάσει στο επόμενο που θα παίξουμε εμείς με το Παναχαϊκή, συνέχεια θα παίξουμε άλλο ένα μάτς σίγουρα. Και κερδίζουμε 0-2. Χάνουμε και ένα παίχτη. 23 η Λάρισα συνεχίζει δυναμικά. Δεν πειράζει. Ο Τζίνι τερματίζει. Τι θα πει αυτός? Έτσι τα λέω, δεν πειράζει. Θα το βάλουμε στο δεν πειράζει. Ωραία, με το Κηφισιά τώρα θα παίξουμε συνέχεια και παιχνίδι. Θα βάλουμε επιθετικά και υψηλή πίεση. Ωραία. Ωπα είναι φίλε πάλι, θα φάμε γκολ. Ποιοι είμαστε? Αυτοί με τα κόκκινα δεν είμαστε, ναι. Και η Φυσιά πάλι, όπως και αυτή αποκλείστηκε από την πρώτη κατηγορία και μέσα στη δεύτερη. Πανεώνιος. Θα μπορούσα να το εκτελέσω, αλλά δεν βλέπω το τέρμα. Τι σουτ ήταν αυτό? Τι σουτ ήταν αυτό? Δεν είδα ποιο παίχτη ήταν. Θα το γράψω μάλλον στο μοντάζ. Μπορεί, άμα δεν βαριέμαι. Γιατί δεν βλέπω να χρειάζεται κάποιο μοντάζ το βίντεο. Πανεώνιος και Φυσιά. 0-0 ακόμα. Τώρα θα έχουμε την πρώτη μας ευκαιρία για τον γκολ. Όχι, είναι ο Κολοβός του τραυματίστηκε, δεν μπορώ καν να το πω. Τι θα σου παίζει αυτός? Τι θα σου παίζεις, και εσύ. Οκ. Ναι. Ναι. Πάμε, συνεχίζουμε. Ευκαιρία για εμάς, για τα Φυσιά. Εμείς κάναμε καμία ευκαιρία. Αν έκαναμε κάτι. Όχι, το τρέμει. Πάμε για την ισοπαλία. Όχι, το χάνουμε κάθε μάτς. Ναι, το μάτς. Και παίρνουμε και άλλη μια θέση. Και πάμε στην τρίτη θέση. Τα χέρια μας περνάνε. Τώρα από κάτω έχουμε με ισοβαθμία τον Διαγόρα. Ο Κολοβός έφυγε να πει ο Γκίνι. Τι νόμο είναι αυτό? Ωραία. Συνέχεια. Και να ήταν διαφήμιση για το κύπελο. Αυτός θα είναι ο αντίπαλος μας. Θα είναι η Λαμία. Η Λαμία έπεσε. Περίμενα ότι η Λαμία έπεσε. Όχι ρε. Ναι. Είναι κύπελο. Είναι ύπνος. Αυτά για το επόμενο βίντεο. Ένα κακό επεισόδιο σήμερα. Συνεχίζουμε άσχημα, όμως με προοπτικές για την πρώτη θέση. Καλή χρονιά, σας εύχομαι να πετύχετε όλους τους στόχους του 2025. Εμάς ο στόχος μας σαν κανάλι θα είναι να πάμε τους 70 εγγραφόμενους τους πρώτους 2 μήνες τουλάχιστον. Πιστεύω το έχουμε. 65 πριν τελειώσει η χρονιά, που είναι θαύμα άμα γίνει. Να περνάτε καλά, να περάσετε καλά την πρώτη χρονιά. Ελπίζω να περάσετε καλά τα Χριστούγεννα. Θα περάσω κι εγώ καλά. Οπότε τα λέμε του χρόνου. Bye.